Ξεκινάμε τη διαδρομή μας για την όμορφη Πάργα. Περνάμε τη γέφυρα του Ρίου Αντιρίου, συνεχίζοντας την Ιωνία Οδό. Βγαίνουμε στην έξοδο για Αμφιλοχεία και στη συνέχεια ακολουθούμε τον παλιό δρόμο προς Πρέβεζα. Ένα μικρό κομμάτι της Αμβρακίας Οδού είναι έτοιμο μετά τη Βόνιτσα. Μετά την Πρέβεζα παίρνουμε τον όμορφο παραθαλάσσιο δρόμο που οδηγεί στην Ιγουμενίτσα και βγαίνουμε στον κόμβο με κατεύθυνση την Πάργα. Έπειτα από 10 χιλιόμετρα φτάνουμε στο γραφικό προορισμό μας. Εδώ είμαστε στην Πάργα, πολύ όμορφη πόλη εδώ της Υπήρου, παραλιακή. Πιο πολλοί την ξέρουν σαν καλοκαιρινό προορισμό για τις όμορφες παραλίες και τα καταγάλανα νερά, αλλά και για χειμερινός προορισμός πολύ όμορφο είναι. Και πολύ κοντά είναι το νησάκι εδώ της Παναγίας. Έχει 2 εκκλησάκια πάνω. Ακόμα και ο καιρός είναι πολύ καλός ακόμα. Υπάρχει ένα κύμα τώρα κακοκαιρίας, αλλά μετατοπίστηκε προς το κέντρο της Ελλάδας. Τώρα έχει 8 βαθμούς εδώ, αλλά δεν καταλαβαίνεις, επειδή έχει ήλιο δεν καταλαβαίνεις πολύ το κρύο.
Και εδώ το μικρό όμορφο εκκλησάκι του Αγίου Δημητρίου. Πολύ όμορφα τα στενά εδώ της Πάργας, πολύ γραφικά, με όμορφα μικρά σπιτάκια, εκκλησάκια παντού. Λοιπόν, για μπάνιο είναι τώρα. Παρόλο το χειμώνα είναι πολύ ωραία ημέρα και η θάλασσα πολύ καλή. Κρύο είναι, εντάξει. Άμα ήμουν χειμερινός κολυμητής θα έμπαινα τώρα εδώ. Η σκάλα που αν δεν ανεβείς πέφτεις πάνω σε τοίχο. Είναι το Μουσείο Ελαιολάδου, αλλά νομίζω είναι κλειστό το χειμώνα, είναι το καλοκαίρι μόνο. Ανεβήκαμε και στο κάστρο, αλλά δυστυχώς είναι κλειστό. Μπείτε, λέει, με δική σας ευθύνη, αλλά έχει ένα ωραίο λουκέτο εδώ στην πόρτα, ούτε με δική μας ευθύνη μπορούμε να μπούμε μέσα. Εντάξει, αξίζει η θέα τουλάχιστον από εδώ πάνω. Πολύ ωραία η παλιά πόλη. Αρκετά είναι εγκαταλειμμένα τα σπίτια βέβαια. Είναι και στην κατάσταση που ήταν τότε. Ωραία είναι όμως. Τα στενάκια εδώ μέσα.
Αυτή είναι μία από τις δύο παραλίες που έχει εδώ η πόλη. Αυτή είναι πιο κοντά στο νησάκι στην Παναγιά και η άλλη είναι από την άλλη μεριά μετά το κάστρο. Όμορφα είναι το καλοκαίρι για μπάνιο εδώ, έχω έρθει. Αλλά και τώρα ωραία είναι με αυτόν τον καιρό, περνάς ωραία.